από πίσω και από το όλο βίντεο. Όλοι μας απόψε, ό,τι κας, κοιτάς, τι κοιτάς, το μοτάρ. Είναι όλοι μας στη φάση, είναι όλοι καμπόνα, 15 μες στη φάση. Είναι όλοι σωματώνα, όλοι μοτορός, είναι όλοι και μακόνα, 15 μάτε μαύρα, είναι όλοι σαμπαντό. Κάνουν τρεάζι, από το κάνουν τα πόλη μας, γιατί είναι αλλού, είναι αλλού, είναι αλλού, απαντού και είναι αλλού, είναι αλλού, είναι αλλού, ο Ματούν, 15 μες στη φάση τους είναι.